Αυτή τη στιγμή η ομάδα έχει ένα πάρα πολύ καλό ρόστερ. Είναι η τρίτη-τέταρτη χρονιά οι παίκτες οι οποίοι θα παραμείνουν σε αυτή την ομάδα. Και με κάποιες λίγες προσθήκες πιστεύω ότι η επόμενη χρονιά η οποία θα είναι και πιο δύσκολη. Δηλαδή ξέρετε ότι σε αυτή τη σεζόν 4 ομάδες θα προβαστούν στη β' κατηγορία. Και πρέπει, πέρα από τη διοίκηση και την ομάδα, πρέπει όλοι να βοηθήσουμε αυτή την ομάδα σε αυτές τις δύσκολες εποχές. Είναι πολύ κακό τα γήπεδα να είναι άδεια και ο κόσμος να είναι εκτός γηπέδου και το μόνο που να κάνει είναι να κατακρίνει κάθε φορά οποιαδήποτε κίνηση κάνει αυτή η ομάδα. Γι' αυτό και το λόγο η πολιτική των διαρκείας και των εισιτηρίων φέτος, την οποία θα ανακοινώσω λίγο αργότερα, κάναμε ό,τι μπορούσαμε καλύτερο ώστε να φέρουμε τον κόσμο ξανά στο γήπεδο. Γιατί το χρειάζεται η ομάδα πάρα πολύ, ειδικά αυτές τις δύσκολες εποχές. Από εκεί και πέρα, ό,τι ξέρετε, η ομάδα πολεμείται τα τελευταία χρόνια και από τη μορφή αδειοδότησης, που είναι η τρίτη χρονιά που αρνούνται την αδειοδότηση αυτή την ομάδα, παρόλο που θεωρούμε ότι εν συγκρίση με άλλες ομάδες τα στοιχεία μας είναι πάρα πολύ καλύτερα. Είναι η μόνη ομάδα πέρυσι στο συλλογισμό της που δείχνει κέρδη μετά τον Ολυμπιακό. Εν συγκρίση με ομάδες που πήραν αδειοδότηση και τα τελευταία 3 χρόνια δεν έχουν κάνει καν συλλογισμούς. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο άλλοι αποφασίζουν και δεν είναι στη δικιά μας δύναμη να δούμε για ποιο λόγο δεν παίρνουν αδειοδότηση. Αυτό βέβαια δεν μην το κρύψουμε, ότι υπάρχουν προβλήματα στην ομάδα μας υπάρχουν, αλλά πάντα όπως είπα, εν συγκρίση με άλλες ομάδες είμαστε σε πολύ καλύτερη θέση και το είδατε οι ομάδες αμέσως μετά την αδειοδότηση αρχίσαν οι προσφυγές. Ο ΠΑΣ Γιάννα εδώ και 3 χρόνια έχει μία προσφυγή, τον κ. Τεμόρ, η οποία τελικώς η ίδια απόφαση μετά την αδειοδότηση, 15 μέρες, και πρέπει να πληρώσουμε κάποια χρήματα επιπλέον. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι για μία αδειοδότηση κάθε χρόνο να τραβάμε αυτό που τραβάμε.